στην δημιουργία των χειροποίητων κοσμημάτων μας πάντα θέλουμε να έχουμε ιδιαίτερα και πρωτότυπα σχέδια, αλλά και κατασκευές που θα κάνουν εντύπωση. Κοσμήματα κατασκευασμένα από εμάς. Στη συνέχεια έχουμε για εσάς ένα πανέμορφο βραχιόλι με λεπτή φίνα γραμμή και κατασκευασμένο από ασήμι 925 βαθμών, αλλά και ζυργών κορυφαίας ποιότητας. Το βραχιόλι με το κωδικό 1014 γίνεται δικό σας εάν καλέσετε τώρα. Η αρχική του τιμή αυτού του βραχιολιού είναι 170 ευρώ. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε για εσάς είναι σήμερα 120 ευρώ. Γιορτινό λαμπερό ιδανικό δώρο. Ναι κυρίες και κύριοι, μόνο 120 ευρώ. Αυτό το ξεχωριστό κόσμημα που θα λάμπει στον καρπό σας. Αποκτήστε το κάνοντας μόνο ένα τηλεφώνημα στους συνεργάτες μας στο τηλεφωνικό κέντρο του οίκου GST στα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη σας. Είναι υπέροχο, είναι πραγματικά θαυμάσιο βραχιόλι από ασήμι 925 βαθμών και ζυργών κορυφαίας ποιότητας. Μπορεί να γίνει δικό σας απλά με ένα τηλεφώνημα.